Αγκώνα, στο λιμάνι της Αγκώνας. Το βλέπεις. Γιατί έχω εσάς τα αστέρια. Τώρα δεν κάνει αυτή τη γραμματική, θα τη χαλάσει. Δεν κάνει. Ας πιάνει, λευκό. Τι? Αόστα. Αυτό το μεγάλο κομμάτι. Αυτό παιδιά είναι παγετών. Να πάει η κυρία Καραμίδα και βγάλει μια κορώνα. Δηλαδή δεν σε παγώνει με τίποτα. Και μετά δεν τη σταματήσει. Να σε καλά Βάσια, για τα Δεν καλά σου ξεπαγώνει λόγια. ποτέ. Γιατί είναι σημαντικό αυτό. Δεν μπορεί να τα βγάλει σωστή κορώνα. Αυτό για να γίνει πρέπει να έχει υψηλή συχνότητα. Εσείς αν δεν πας. Να έχω υψηλή συχνότητα. Πάλι τα ίδια. Θα πάω Έλα. εγώ να βγάλω μια κορώνα. Άνα μπράβο. Εγώ Δεν είμαι άλλο. παγώνει. Σειρά του γράμμου. Θα φάτε βίντεο. Δεν έχω ένα βαριδιάνικο. Εγώ δεν μπορώ. Καλό είναι πολλό. Αν θέλετε, ο λόγος του λεγόν είναι σε μια... Μην μιλάνε για να ακούμε όλοι και να μην ακούμε. Που είναι πίσω σας. Και θα σας πω στο λεωφορείο, μετά φεύγουμε για το λεωφορείο, πως διάλεξα το σώμα ενός άτομου περισσότερο για να έρθει. Παρίσι, έτσι. Παρίσι με γη Παρίσι. Άρα πας δεξιά πάντα. Και έτσι λοιπόν αφήνουμε την Défense για να έρθετε και σας το προτείνω μια βόλτα με τα πόδια, να δείτε άλλους συμβολισμούς και άλλα κτίρια και πάμε για την πόλη του φωτός, το Παρίσι.
εκεί θα ξεναγηθούμε, εκεί θα γνωρίσουμε τις ομορφιές και το Λούβρο και εκεί βέβαια θα χωρίσουμε το απόγευμα. Αν κάτι δεν καλύφθηκε ή θέλετε να πείτε, να προτείνετε, μην διστάσετε, να κάνουμε διάλογο σήμερα. Έτσι και όχι μονόλογο. Εδώ θα είμαστε μια καλή παρέα, όλοι μαζί, τώρα που γνωριστήκαμε. Από πότε άρχισε να αναπτύσσεται αυτή εδώ πέρα η περιοχή? Είπαμε λοιπόν από τη δεκαετία του τέλος 50 το Παρίσι των 10 εκατομμυρίων κατοίκων. Να με δύο λόγια ιστορία της πόλης. Και η πόλη σε Παρίσι από τους Παρισίους, La Ville de Paris, εξού και Παρίσι, και από τότε έγιναν πολλά και ήρθε και βασιλιάς εδώ, έγινε πρωτεύουσα της χώρας και σήμερα βόλτα στο δάσος της Βουλώνης, γιατί εδώ είναι το καταπληκτικό αυτό μέρος του Παρισιού και είπαμε να ξεκινήσουμε από εξοχή. Αυτό τώρα είναι στην καρδιά του Παρισιού, ακούς σαν το δικό μας το πάρκο, και η Κατερίνη έχει πάρκο. Κατερίνη. Ναι, ακριβώς ίδιο είναι. Ναι, κινουμένο των αναλογιών τώρα τι, εντάξει. Ίσα η Κατερίνη έχει πάρκο, οι άλλες είναι. Να είσαι καλά, μιλείτε. Όχι, χωρίς πλάκα, είναι πολύ καλό το πάρκο της Κατερίνης. Απλώς σε διαστάσεις. Πλατεία Τροκαντερό. Είναι κορυφαία. Δεν θέλει αφορή. Γκρέγκο. Άλλη μια να κοιτάτε τώρα. Θα ξέρεις από το ρεύμα. Έδαση το ξενύχτη και η βόλτα των Παρισιάνων. Γιατί εδώ είναι μπρασρί, είναι μπιστρό, είναι πιάνο μπαρ και δισκοτέκ, εστιατόρια και άλλα πολλά κοκτέιλ μπαρ για να έρθουν οι Παρισιάνοι και να κάνουν τη βόλτα τους και να διασκεδάσουν. Τη νύχτα και τη μέρα. Εδώ έχει τα πιο ακριβά μαγαζιά. Μέσα στην όπερα Παρισιού.